δύναμης και εξουσίας εν αυτό και του φιλοχρήστου στρατού. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Πρόλαβα υπεραίους ζωής της Θείας σου Θείας, της έξεως συγχωρήσεως διαφυλάξεως και έφεσος των αμαρτιών, των δούλων του Θεού πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, πάντων των συμμεριθώμων των εργαζόμενων και οκαλουσών την Αγία Δεορτή, και Πανηγύρι τάκτη των δούλων σου του προσφέρον Άγιε και τη μία δραδάφτα, Μαρίας Αδιστής Δήμητρας Σοκράτους και Σοκράτους, Δημητρίου Αριγόνης Τέκων Γονέων και αδελφών, Ελένης Νικολάου, Άννης Ελένης Χριστίνων, Δημητρίου Χρυσίου Νικολάου Βασιλείου Ραποήμ των Σιών αυτών, Δημητρίου Ασκοσίας Τέκων Εγγόλων και αδελφών, Κυρίς Τέκων Εγγόλων και αδελφών, Ασημίνας Τέκων Εγγόλων αδελφών και ανιψιών, υγείας και Θείας βοηθείας. Γεύσαν και πεινάσαν, εξητούντες των Κύριων, ουκ και λατροφίσονται παντός αγαθού. Δούσιε το γεύσαν. Στην Ανατολή ήταν ο Γαλέριος και ο Διοκλητιανός. Ο Διοκλητιανός, ο Γαλέριος, ενώ καταγόταν από φτωχή οικογένεια, έγινε μεγάλος, απέκτησε την εύνοια του Διοκλητιανού. Ο Διοκλητιανός μια φορά πήγε στο μαντίο των αδελφών και λέει στους εκεί πέρα στον βγάλε, λέει, χρησμό, θέλουν ένα χρησμό. Τι να κάνουμε, λέει, να εμποδίσουν οι δίκαιοι. Ποιοι είναι, λέει, αυτοί οι δίκαιοι?